Αν δεν είχε πει αυτά που είχε πει για τα κρεβάτια, θα κοιμόμασταν. Δεν θα είχα κανένα πρόβλημα. Με έχει στεναχωρήσει, μαλάκα. Ποιος εγώ? Ναι, με έχει στεναχωρήσει για τότε με τα κρεβάτια με το ροζ. Από τότε μου έχει κάτσει αυτό το πράγμα. Με την ηθική και αυτά μου έχει στεναχωρήσει, το ξέρει. Με ποια ηθική σου έχω στεναχωρήσει? Δεν σου πω για σένα. Εγώ δεν είπα για σένα. Εγώ είπα γενικά. Ότι θέλω να κοιμάμαι εκεί. Από τη στιγμή όμως, όχι για την ηθική, εγώ δεν είπα για την ηθική. Δεν είναι όλες βλακίες, δεν είπα εγώ για την ηθική. Ποιος το λέει αυτό το πράγμα, το να πάει ξενοδοχείο και τέτοιο? Ποιος το Αυτή και έξω και λέει το κάναμε ξενοδοχείο και λέω και γιατί την άκουγα μες στον ήμουν. Αλλά λέω δεν θα τη μιλήσω γιατί είναι γυναίκα, γιατί δεν από κουβέντα. Η Άννα Μαρία. Ναι, εγώ λέω δεν θα τη μιλήσω γιατί είναι γυναίκα. Γιατί άμα τα ανοίξω στο στόμα μου γίνουν πουτάνα. Δεν θα τη πω κουβέντα, άσε να λέει ό,τι θέλει. Άκου. Και έλεγε αυτά. Ποτέ δεν είπα. Τι? Κάποιος έλεγε να πάει, άμα να πάνε να πάρουν δωμάτιο σε ξενοδοχείο και να κάνουν τέτοια, ενώ εγώ δεν έκανα τίποτα. Ποτέ να πάρετε ξενοδοχείο και κοιτάζω στα δύο στα μάτια το όμορφα. Το βλέπω, αλλά ποιος το λέει? Εντάξει, γι' αυτό κοιτάς τον άνθρωπο. Δεν έχω πει να πάτε σε ξενοδοχείο ποτέ, Παναγία μου. Δεν κολλάει αυτό το ξενοδοχείο με τον Big Brother. Αυτή και έξω και λέει το κάναμε ξενοδοχείο και. Δεν ακούσέ με λίγο. Εσένα δεν σου απευθύνω τον λόγο. Καθόλου. Δεν σου μιλάω καν μες στο σπίτι εσένα, ρε. Δεν σου μιλάω. Το κατάλαβες. Δεν θα κρίνεις εσύ αν εγώ είμαι ανθρωπιστής. Αν εγώ είμαι σωστός στις επιλογές μου. Δεν θα με κρίνει κανείς εδώ μέσα, το κατάλαβες. Ούτε εσύ, ούτε κανείς. Αν εσύ δεν με γουστάρεις, δεν με γουστάρεις. Τι πειράζει, μένουν μέσα από τα σκουπίδια, ρε. Αν δεν με γουστάρουν αυτοί, δεν με γουστάρουνε. Άκουσέ με λίγο. Όταν εγώ έρχομαι να κοιμηθώ μέσα, γιατί εγώ δεν έχω κρεβάτι να κοιμηθώ. Άκουσέ με. Στον καναπέ κοιμάμαι 2 εβδομάδες, ρε. Έχεις κοιμηθεί έτσι στον καναπέ? Έχω κοιμηθεί 2 εβδομάδες. Κοιμάσαι. Ρε, δεν μπορούσα να παρακοιμηθώ ούτε χτες ούτε προχτές. Ούτε χτες, ούτε προχτές. Το κατάλαβες. Δεν μιλάω για κανέναν σας εδώ μέσα. Το κρατάω κλειστό το στόμα μου. Μιλάω για κανέναν σας. Όπως δεν μιλάω, δεν θα μιλάει κανείς για μένα. Το κατάλαβες. Υποκρισία, θέμα, fake όλοι. Fake. Και χαγιά, χαλάρωσε λίγο, άντε. Fake όλοι. Ηρέμησε, μην εκτίθεσαι, τώρα κι εσύ. Μην μπαίνεις τώρα στη λούπα. Fake όλοι για γέλια. Θα της δώσω μπάτσα σήμερα. Θα της φύγουν τα δόντια. Αλήθεια σου λέω. Δεν θα κάνει τίποτα πρώτο, δεν θα έρθει. Απλά κάτσε λίγο να δεις τι θα κάνω το πρωί. Με το που πει αυτή, Θα το κατεβάσεις. Ναι, το πρωί, μου φύγει, Δεν θα μιλάει κανείς για μένα, το καταλαβαίνεις. Γεια σου, παπάκο.